είστε καλά πάντα να χορεύετε. Θα πάω λίγο σε έναν άνθρωπο που έχει ιστορία. Και ποιος από την παρέα εδώ δεν έχει, όπως και κάθε απλοϊκός άνθρωπος, τη δική του ιστορία. Κατά σειρά τη συναντάω. Σήκω απάνω, Λεβέντη, άνθρωπε. Και με ιστορία και με πόσα άλλα στην πλάτη, έτσι. Τώρα θα αφήσουμε την ιστορία. Θα περιοριστούμε σε ένα θέμα και μόνο. Σαν μέρος των κτηνοδόχων της Μεσσηνίας, θα είναι η παράληψη να συγχαρούμε την οικογένεια Μανέτα, η οποία ξεκίνησε ξυπόλυτη από τον Λουκανίκο και ήταν στην Καλαμάτα και δημιουργήσαν αυτά που δημιουργήσανε. Η οικογένεια Μανέτα είναι μια εκδήλωση για όλα. Και το ξενοδοχείο τη χαιρετίζουμε που είναι μαζί μας και ευχόμεθα καλή πρόοδο, δουλειά και αγάπη και ομόνια. Όλα χαρούμενα και καλά. Όσα για τα άλλα της Καλαμάτας, δεν έχει να πούμε τίποτα άλλο. Αλλά τα ξέρουμε όλοι μας, δυστυχώς, περιμένουμε κάτι το καλύτερο. Ας ελπίσουμε ότι κάτι θα γίνει. Τα καλά χρόνια μας περάσανε. Θα τα αναποδείξουμε για πολλά χρόνια. Θα ζωήσουν τις ιστορίες των ανθρώπων που προσφέραν υπηρεσία στο έθνος. Κύριος αυτούς που φύγανε. Γεια σου, Πρόεδρε, να είσαι καλά. Καλές Άγιες ημέρες. Να είμαστε καλά. Να πάω λίγο στον κύριο Μανέτα. Να περάσω από εκεί ή να περάσω από εδώ. Κάτσε, Πρόεδρε μου, λίγο έτσι μπροστά. Να πάω στον κύριο Μανέτα. Περάστε λίγο, καθίστε από εκεί αν θέλετε. Αλλά γιατί να μην ακούσω με τη σειρά που είστε εδώ και τις ευχές σας για να ομορφύνει και η παρέα μας. Εγώ δεν σας γνωρίζω, αλλά θα σας γνωρίσω τώρα. Ήμουνα στην αστυνομία, ταξίαρχος αποστρατεία είμαι και πρώην πρόεδρος της Ένωσης Αποστράτων Σωμάτων Ασφαλείας. Σήμερα εδώ, τιμώ και εγώ με την παρουσία μου, το φίλο μου τον κύριο Μανέτα, με τον οποίο έχω χρόνια φιλίας, παρακολουθώ την εκπομπή σας, σας συγχαίρω για αυτή, χαιρετίζω τις ενέργειες αυτές και εύχομαι χρόνια πολλά για τις Άγιες ημέρες που έρχονται. Να είστε όλοι καλά. Με τη σημαία ψηλά όπως και την ψυχή μας και τα ιδανικά μας και όλα. Ο γιατρός λέει, από γιατρό και δικηγόρο λέει μακριά, αλλά εμείς θέλουμε να τους έχουμε κοντά. Και είμαστε και αχρίαστοι. Συγχαρητήρια, εύχομαι προσωπική, οικογενειακή ευτυχία. Πάντα όλους τους διοργανωτές και όλους που έχουν παρευρεθεί εδώ. Εύχομαι το 2016 να είναι για κάθε έναν ξεχωριστά προσωπική ευτυχία και υγεία και το μεγαλείο του Καλαματιανού, του Μεσσηνιακού και του Έλληνα είναι στο Ζενίθ. Γιατρέ μου, να είσαι καλά, έτσι λακωνικά και ουσιαστικά που τα είπες, να εκφράσουν τα όνειρα, τους πόθους και τις προσδοκίες μας. Ακριβώς, και πάλι συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές. Να είστε καλά. Μισό λεπτό για οικονομία χώρου, αλλά πάνω απ' όλα για ευωδία ομορφιάς θα πάω στην κυρία. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους μας με υγεία. Τα είπατε τώρα έτσι. Πού να πλησιάσουν οι γιατροί. Φεύγουν μακριά τώρα. Πάμε. Τα ίδια θα πούμε. Χρόνια πολλά, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Για την οικονομία χρόνου σας παραπέμπω εδώ στο μεγάλο Βασίλη Μανέτα. Καλησπέρα σε όλους. Χαιρόμαστε που όλοι βοηθήσαμε να γίνει αυτή η εκπομπή στην Καλαμάτα, στο ξενοδοχείο Ρεξ και να μεγαλουργήσει. Είναι η εκπομπή που λειτουργεί αφιλοκερδώς και δημιουργεί πολλά προβλήματα και αναδεικνύει πολλές πόλεις και πολλά προϊόντα σε όλο τον κόσμο. Συγχαρητήρια στην εκπομπή οι Έλληνες. Εμείς οι Έλληνες. Και χρόνια πολλά. Και ωραία Καλαμάτα μας. Μεγάλη ιστορία. Εδώ η Επανάσταση, εδώ η ελευθερία. Όνομα και επώνυμο. Μαρινάκης Σαράντος. Σε ευχαριστούμε, δάσκαλε, που είσαι κοντά μας. Εγώ έχω ένα λόγο παραπάνω να είμαι ευτυχής που είμαι μαζί σου, γιατί δεν μπόρεσα να είναι δίπλα σου όταν ήσουν στο Καρβέλι, όπως και στο Λαδά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που επισκέπτεσαι και αναδεικνύεις περιοχές οι οποίες για πολλούς είναι ξεχασμένες. Είσαι όμως ένας από τους πολλούς Έλληνες. Εμείς οι Έλληνες συνεχίζουμε. Τσακανίκα, δώσε!
σ' αφήνω. Θέλετε να ακούσετε βιολιά, τα τείχα πως δεν βαρώνε περάστα απ' τη Ρούσα η Γαλάνη, αχ περάστα απ' την Καθολική. Φανερωμένη είναι και θα ακούω Ρώσα η Γαλάνη, άντε και θα ακούσετε βιολιά. Ρώσα η Γαλάνη, αχορεύει δίνω δημόσα μπροστά. Και χωριά πέρασα χώρες και χωριά το όλα του μωριά. Σαν τη καλή, σαν τη δική σου μωριά. Σου όμορφια δεν βρήκα άλλες στον δουλειά. Όσα μωρή, όσα χωριά πέρασα, όσα χωριά πέρασα, χωριά το όλες γελάσα. Βγήκε καλέ, βγήκε η Μαριό Συριανή. Βγήκε η Μαριό Συριανή με το θάλασσι φουστάνι. Στα κρογιά είναι το χωριό μας. Στα κρογιά είναι το χωριό μας και σε μυαλίσε το νου μας.
εσύ. Πήγαλε ρίχνιο, δείχνει ο ψαράς στο δίχτυ. Ρίχνει ο ψαράς στο δίχτυ, και μονικό να πενίχτει. Μη με τερνιές καλέ μάνα, που πάσα καινούρια σταμνά. Η βαρέλα σιγαλά, και θα πιούνε τα παιδιά. Η βαρέλα σιγαλά, και θα πιούνε τα παιδιά. Με πειράξανε στον δρόμο, πάει στα μένα από πόνο μου. Δίχως τα μένα και βαρέλα, μάνα μου θα μπουν την τρέλα. Δίχως τα μένα και βαρέλα, μάνα μου θα μπουν την τρέλα. Τώρα τι να κάνω και στη βρύση πώς να πάω. Δίχως τα μέρα και βαρέλα, μάνα μου θα μπουν στην τρέλα. Δίχως τα μέρα και βαρέλα, μάνα μου θα μπουν στην τρέλα. Yo m'avarra que agapo se yo te querí somena toi tu. Ya bla tu la agapo. Porque no voy a llegar pegare. Arresi Kalamata. Yo m'avarama que agapo sta mata y ya me la estoy tú. Y miñaco rilataro. Te digo que reina yo seré magia cosena. Yo m'avarama que agapo por yo. Ya te velati a saber no. Kamari te berramo pa de cari.
έπαιζαν το κλαρίνο. Πάμε και εδώ, Δημήτρη μου, να δούμε ένα ωραίο ζευγαράκι στο άνθος ηλικίας εδώ έτσι. Αρχίσαν τα πρώτα αχ και είναι νωρίς ακόμα. Μας το είπατε. Χωρίς αχ. Δεν είπα εγώ. 40 ετών. Δώστε μας δύναμη, δύναμη, δύναμη. 40 έτη σαν ζευγάρι. Όχι 40 ετών ηλικία. Έχει ηλικία. Ο Θεός μαζί μας. Η πιο σημαντική φράση, το Θεό να έχουμε κοντά μας. Τον βλέπω αγριεμένο πάντως εδώ, φοβάμαι εδώ. Ψάχνω για ένα παπαφλέσα, μήπως μας ξυπνήσει και αλλάξουμε και έχουμε άσπρη μέρα. Υπάρχει κανείς, υπάρχει. Μπράβο Λεβέντη Έλληνα. Να σαν τα χάλια, λέει να σαν τα για τα παιδιά μου δυο φορές. Να σαν τα για τα δυο βρε δυο φορές τα γύρα πια τα μήνα. Νιώσω παιδιά μου μια φορά. Να ξανανιώσω μια φορά να γίνω παιδιά μου πάλι.
πόλη μου, ωραία παιδιά, παραπολίτη ζήλεψα. Φίλες φίλοι, σήμερα σας παρουσιάζουμε το συλλέκτη υγρασίας που πάει παντού και απορροφά την υγρασία από παντού. Ξεχάστε την αηδιαστική μούχλα, την υγρασία και όλα τα κακά τους, ακόμα και τους πόνους στα κόκαλα και στις αρθρώσεις σας. Εισπνεύστε καθαρότερο και υγιεινότερο αέρα. Νιώστε καλύτερα σε διάθεση, σε ενέργεια, σε αντοχή, σε κινητικότητα. Αυτός ο συλλέκτης που βλέπετε μπροστά σας προσφέρει ένα εύκολο και γρήγορο τρόπο για να απομακρύνετε την υγρασία αλλά και να αρωματίσετε τον αέρα στο χώρο σας με τη βοήθεια ειδικών κρυστάλλων που απορροφούν και απομακρύνουν τις μυρωδιές από παντού, ακόμα και από τα μπάνια, τα σκουπίδια ή και τις μυρωδιές της πάνας. Τι κάνει αυτός ο χαρισματικός συλλέκτης υγρασίας?
Προστατεύει όλα τα ρούχα σας. Μάλινα, εσωρούχα, κουβέρτες, εντόνια, πετσέτες, χαλιά. Γιατί αφαιρεί κάθε μορφή υγρασίας, μούχλας ή μυρωδιάς και έτσι προστατεύεται όλο το σπίτι αλλά και η υγεία σας από τα πολλά προβλήματα που δημιουργούν η υγρασία, η μούχλα, οι έντονες μυρωδιές. Μαζί σκορπάει ένα διακριτικό ανάλαφρο άρωμα στο δωμάτιο, σκορπίζοντας υγιεινό αέρα και ευχάριστη διάθεση. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα. Ο κρεμαστός συλλέκτης υγρασίας δεν στεγνώνει τον αέρα και δεν προκαλεί βλάβες ή ζημιές σε φυτά, κατοικίδια, ζώα, έπιπλα ή άλλα είδη του σπιτιού. Δείτε πόσο εύκολα χρησιμοποιείται και πόσο άμεσα θα δείτε τα θαυμαστά αποτελέσματά του. Στο πάνω μέρος, σε κάθε σακουλάκι, υπάρχει έτοιμη σχισμή. Σκίζουμε το σακουλάκι, βγάζουμε από μέσα το σακουλάκι που έχει στο πάνω μέρος του ένα κρεμαστράκι για να το κρεμάσουμε όπου θέλουμε. Σαλόνι, καθιστικό, μπάνιο, υπνοδωμάτιο, κουζίνα, αποθήκη, πλυντήριο, γκαράζ, στο υπόγειο, τροχόσπιτο, ντουλάπες, ντουλάπια, βάρκες, γκαράζ, σε περβάζια παραθύρων και νεροχύτες, σε ντουλάπια, υπόστεγα. Και αυτό ήταν. Καθημερινά θα βλέπετε το κάτω μέρος του αφιγραντήρα σας και θα ξαφνιαστείτε τελικά βλέποντας μέσα σε λίγες μέρες τη σακούλα να γεμίζει. Όταν έχουν λιώσει στο πάνω μέρος όλοι οι κρίσταλοι του, θα δείτε να έχει γεμίσει μέχρι πάνω το κάτω μέρος της κρεμάστρας, που αυτό σημαίνει θα πρέπει να τον αφαιρέσετε και να τοποθετήσετε άλλον. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα. Ξεχάστε τη μούχλα, την υγρασία, τις απέσιες μυρωδιές της σαπίλας, αλλά ξεχάστε και την ντροπή που νιώθετε για την κατάσταση κάποιων χώρων που έχει το σπίτι σας. Χαρείτε καλύτερη και πιο υγιεινή ζωή, χωρίς να σας πονάνε τα κόκαλα από την υγρασία και τα νερά. Ο συλλέκτης υγρασίας, ο αφιγραντήρας, είναι μια οικονομική και αποτελεσματική λύση για να προστατεύσετε τα ρούχα σας από τις ζημιές που προκαλούνται από την υγρασία, αλλά και τον εαυτό σας από το βήχα, τα βροχικά προβλήματα, το άσθμα, την ξηρολεμία. Και αφού ο αφιγραντήρας μας κάνει τη δουλειά του, μαζί με τους 3 κρεμαστούς συλλέκτες υγρασίας αφιγραντήρες, θα παραλάβετε μαζί και 3 σακουλάκια, που το κάθε σακουλάκι έχει μέσα 4 λεβάντες για την προστασία και το φρεσκάρισμα των ρούχων και των χώρων σας, με ειδικό υλικό εμποτισμένες με αιθέριο έλαιο λεβάντας, τοποθετημένα μέσα σε πλαστικές θήκες έτσι ώστε να μην λεκιάζουν τα ρούχα σας και να αρωματίζουν, αλλά και να προστατεύουν το χώρο σας με απαλό και διακριτικό άρωμα για αρκετές εβδομάδες και μήνες. Και δεν τελειώσαμε. Τηλεφωνώντας τώρα, μαζί με την παραγγελία σας θα παραλάβετε και ένα δώρο έκπληξη, όμορφο και λειτουργικό για την καθημερινότητά σας και για τον νοικοκυριό σας. Γι' αυτό αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα και θα δείτε αμέσως τη διαφορά στο σπίτι σας και στον εαυτό σας. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα.
Φίλες, φίλοι, σήμερα σας παρουσιάζουμε το συλλέκτη υγρασίας που πάει παντού και απορροφά την υγρασία από παντού. Ξεχάστε την αηδιαστική μούχλα, την υγρασία και όλα τα κακά τους, ακόμα και τους πόνους στα κόκαλα και στις αρθρώσεις σας. Εισπνεύστε καθαρότερο και υγιεινότερο αέρα. Νιώστε καλύτερα σε διάθεση, σε ενέργεια, σε αντοχή, σε κινητικότητα. Αυτός ο συλλέκτης που βλέπετε μπροστά σας προσφέρει ένα εύκολο και γρήγορο τρόπο για να απομακρύνετε την υγρασία αλλά και να αρωματίσετε τον αέρα στο χώρο σας με τη βοήθεια ειδικών κρυστάλλων που απορροφούν και απομακρύνουν τις μυρωδιές από παντού, ακόμα και από τα μπάνια, τα σκουπίδια ή και τις μυρωδιές της πάνας. Τι κάνει αυτός ο χαρισματικός συλλέκτης υγρασίας? Προστατεύει όλα τα ρούχα σας. Μάλινα, εσωρούχα, κουβέρτες, εντόνια, πετσέτες, χαλιά. Γιατί αφαιρεί κάθε μορφή υγρασίας, μούχλας ή μυρωδιάς και έτσι προστατεύεται όλο το σπίτι αλλά και η υγεία σας από τα πολλά προβλήματα που δημιουργούν η υγρασία, η μούχλα, οι έντονες μυρωδιές. Μαζί σκορπάει ένα διακριτικό ανάλαφρο άρωμα στο δωμάτιο, σκορπίζοντας υγιεινό αέρα και ευχάριστη διάθεση. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα. Ο κρεμαστός συλλέκτης υγρασίας δεν στεγνώνει τον αέρα και δεν προκαλεί βλάβες ή ζημιές σε φυτά, κατοικίδια, ζώα, έπιπλα ή άλλα είδη του σπιτιού. Δείτε πόσο εύκολα χρησιμοποιείται και πόσο άμεσα θα δείτε τα θαυμαστά αποτελέσματά του. Στο πάνω μέρος, σε κάθε σακουλάκι, υπάρχει έτοιμη σχισμή. Σκίζουμε το σακουλάκι, βγάζουμε από μέσα το σακουλάκι που έχει στο πάνω μέρος του ένα κρεμαστράκι για να το κρεμάσουμε όπου θέλουμε. Σαλόνι, καθιστικό, μπάνιο, υπνοδωμάτιο, κουζίνα, αποθήκη, πλυντήριο, γκαράζ, στο υπόγειο, τροχόσπιτο, ντουλάπες, ντουλάπια, βάρκες, γκαράζ, σε περβάζια παραθύρων και νεροχύτες, σε ντουλάπια, υπόστεγα. Και αυτό ήταν. Καθημερινά θα βλέπετε το κάτω μέρος του αφιγραντήρα σας και θα ξαφνιαστείτε τελικά βλέποντας μέσα σε λίγες μέρες τη σακούλα να γεμίζει. Όταν έχουν λιώσει στο πάνω μέρος όλοι οι κρύσταλλοι του, θα δείτε να έχει γεμίσει μέχρι πάνω το κάτω μέρος της κρεμάστρας, που αυτό σημαίνει θα πρέπει να τον αφαιρέσετε και να τοποθετήσετε άλλο. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα. Ξεχάστε τη μούχλα, την υγρασία, τις απέσιες μυρωδιές της σαπίλας, αλλά ξεχάστε και την ντροπή που νιώθετε για την κατάσταση κάποιων χώρων που έχει το σπίτι σας. Χαρείτε καλύτερη και πιο υγιεινή ζωή, χωρίς να σας πονάνε τα κόκαλα από την υγρασία και τα νερά. Ο συλλέκτης υγρασίας, ο αφιγραντήρας, είναι μια οικονομική και αποτελεσματική λύση για να προστατεύσετε τα ρούχα σας από τις ζημιές που προκαλούνται από την υγρασία, αλλά και τον εαυτό σας από το βήχα, τα βροχικά προβλήματα, το άσθμα, την ξηρολεμία. Και αφού ο αφιγραντήρας μας κάνει τη δουλειά του, μαζί με τους 3 κρεμαστούς συλλέκτες υγρασίας αφιγραντήρες, θα παραλάβετε μαζί και 3 σακουλάκια, που το κάθε σακουλάκι έχει μέσα 4 λεβάντες για την προστασία και το φρεσκάρισμα των ρούχων και των χώρων σας, με ειδικό υλικό εμποτισμένες με αιθέριο έλαιο λεβάντας, τοποθετημένα μέσα σε πλαστικές θήκες έτσι ώστε να μην λεκιάζουν τα ρούχα σας και να αρωματίζουν, αλλά και να προστατεύουν το χώρο σας με απαλό και διακριτικό άρωμα για αρκετές εβδομάδες και μήνες.
Και δεν τελειώσαμε. Τηλεφωνώντας τώρα, μαζί με την παραγγελία σας, θα παραλάβετε και ένα δώρο έκπληξη, όμορφο και λειτουργικό για την καθημερινότητά σας και για τον νοικοκυριό σας. Γι' αυτό αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα και θα δείτε αμέσως τη διαφορά στο σπίτι σας και στον εαυτό σας. Αξίζει να τηλεφωνήσετε τώρα, γιατί εάν είστε μέσα στους 20 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν, μαζί με τους 3 συλλέκτες υγρασίας που βλέπετε μπροστά σας και τις 3 τετράδες αρωματικές λεβάντες, θα πάρετε και το δώρο έκπληξη, αλλά και μαζί και άλλους 3 συλλέκτες υγρασίας στην τιμή που βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Γι' αυτό τηλεφωνήστε τώρα. Sugar,
σου γάμα κοιτάξει. Γύρισε το μια ματιά, γύρισε το με μια ματιά, γύρισε το μια ματιά, γιατί με πλήγωσες βαθιά. Αφού μια ματιά λοιπόν σε φαίνεται τσιγκουναφά, σε φαίνεται τσιγκουναφά, αφού μια ματιά λοιπόν se ponga, o que te venga y puta que se ponga. Πανηγύρι
Η καθημερινότητα είναι σκληρή. Δείτε το πρόσωπό μας πως βασανίζεται και πως υποφέρει. Ουλές, ραγάδες, ρητίδες, στίγματα, κοιλίδες, πανάδες, σημάδια. Κι όμως υπάρχει λύση. Καταφέραμε και βρήκαμε τη λύση και
και δημιουργήσαμε τη βιολογική κρέμα λάμψη για να σας χαρίσει μοναδική λάμψη στη ζωή σας και στην καθημερινότητά σας. Η θαυματουργή βιολογική κρέμα λάμψη δημιουργήθηκε συνδυάζοντας ιδανικά πολλά, ειδικά, θρεπτικά, ανανεωτικά και επιλεγμένα συστατικά, με 2 δυνατά όμως και πρωτοποριακά υλικά που ξεχωρίζουν: το υποκατάστατο του δηλητηρίου φυδιού με την ονομασία VIB Active και το εγχύλισμα σαλιγκαριού, με ασύγκριτα ωφέλη στην επιδερμίδα του προσώπου μας, τη διόρθωση των ηλιακών κοιλίδων, την εξομάλυνση, λίανση και εξαφάνιση των ρητίδων και ακόμη και τη διακοπή της ακμής λόγω της ικανότητας της βλένας του σαλιγκαριού να προωθεί την παραγωγή ελαστίνης και κολαγόνου στο δέρμα μας. Με τη νέα μας πρωτοποριακή βιολογική κρέμα λάμψη θα λύσετε του κόσμου τα προβλήματα και θα αποφύγετε επώδυνες και πανάκριβες θεραπείες ξοδεύοντας μεγάλα οικονομικά ποσά. Εξαφανίστε κάθε ατέλεια του προσώπου σας, χαρείτε το πρόσωπό σας, δείτε άφοβα το πρόσωπό σας στον καθρέφτη, καμαρώστε τη φρεσκάδα και την καθαρότητα του προσώπου σας, απολαύστε τη λάμψη και την ακτινοβολία της ομορφιάς του προσώπου σας χρησιμοποιώντας την κρέμα λάμψη. Η βιολογική κρέμα λάμψη, χάρη στα πρωτοποριακά συστατικά της, αυξάνει το κολαγόνο, επανορθώνει το κουρασμένο, άτονο και εξασθενημένο δέρμα, σφίγγει τους ανοιχτούς πόρους, κρύβει τα σημάδια ακμής, δίνει λάμψη στο πρόσωπο, δημιουργεί σφικτή και φρέσκια επιδερμίδα σαν του μωρού, καταπολεμά τα παθογόνα βακτηρίδια του δέρματος, βοηθά στην ανάπλαση ουλών και στα σημάδια ακμής, μειώνει τις ρητίδες και τις λεπτές γραμμές έκφρασης, απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα του δέρματος, χαρίζει ομορφιά και αναζωογόνηση στην επιδερμίδα, προσφέρει φωτεινότητα και απαλότητα στην επιδερμίδα, βοηθά στην εξισορρόπηση της λιπαρότητας και είναι και κατάλληλο και για άνδρες. Σε λίγες ημέρες θα αρχίσετε να βλέπετε τα αποτελέσματα και σε 3 με 4 εβδομάδες θα έχουν σχεδόν εξαφανιστεί όλες οι ατέλειες του προσώπου σας. Γνωρίζετε όλοι τη στάρ του σινεμά αλλά και τις νοικοκυρές που θα κάνουν ενέσεις μπότοξ για να καταπολεμήσουν τα γυρατιά και τις ρητίδες. Με τη βιολογική κρέμα λάμψη, ναι, μπορείτε να τις αποφύγετε. Γιατί η ένωση πολλών εκλεκτών επιλεγμένων υλικών της πρωτεΐνης του φυδιού, το εγχύλισμα σαλιγκαριού, μαζί με το λάδι τζοτζόμπα που έχει αντιμικροβιακές ιδιότητες και αποθαρρύνει την ανάπτυξη βακτηρίων και μυκήτων που προσβάλλουν το δέρμα, το λάδι μακαντέμια που είναι πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά οξέα, έχει αντιγυραντικές ιδιότητες και ενυδατώνει σε βάθος την επιδερμίδα, αλλά και πλήθος άλλων συστατικών, δημιουργήσαμε τη δυναμική, μοναδική, καταπληκτική βιολογική κρέμα λάμψη Φισάλ, που προλαμβάνει την πρόωρη γύρανση, έχει αντιρρητιδική δράση, περιέχει βιταμίνες A, B, C και E, καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες, ανακουφίζει άμεσα το δέρμα, χαρίζει βελούδινη υφή, προστατεύει από την επικίνδυνη ακτινοβολία, ενώ η χημική της σύνθεση μοιάζει πολύ με εκείνη του φυσικού σμίγματος του δέρματος. Γι' αυτό και απορροφάται εύκολα και δεν προκαλεί αλλεργικές αντιδράσεις, ακόμα και στα πιο ευαίσθητα δέρματα. Είναι απίστευτα τα αποτελέσματα της κρέμας λάμψη. Τέλος τα μπότοξ και τα λεφτά που χαλούσα. Με την κρέμα λάμψη έχω πια εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, στην ομορφιά μου. Την αγαπώ, τη λατρεύω και εννοείται δεν πάω πουθενά χωρίς αυτήν. Κρέμα λάμψη. Κάντε τώρα και εσείς την παραγγελία σας για τη μοναδική κρέμα λάμψη που θα σας βοηθήσει άμεσα, οικονομικά, μοναδικά να αποκτήσετε ένα φρέσκο, λαχταριστό
πανέμορφο πρόσωπο χωρίς σουλές, χωρίς ρητίδες, χωρίς ραγάδες, χωρίς στίγματα, χωρίς πανάδες. Χαρείτε την ομορφιά και τη φρεσκάδα του προσώπου σας. Χαρείτε το πρόσωπό σας καθαρό, ανανεωμένο, λαμπερό με τη νέα βιολογική κρέμα Λάμψη σε συσκευασία των 100 ml στην καταπληκτική τιμή που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, που αν τηλεφωνήσετε τώρα εμείς θα σας στείλουμε ακόμη άλλη μία κρέμα Λάμψη και έτσι θα παραλάβετε 2 κρέμες Λάμψη στην τιμή της μίας. Μη χάνετε άλλο χρόνο. Προλάβετε αυτήν την καταπληκτική προσφορά. Τηλεφωνήστε τώρα